Καλό μεσημέρι σε όλους. Ευχαριστούμε τα τοπικά μέσα ενημέρωσης που βρίσκονται στον χώρο του Ναυπηγείου Όνεξ Νεόλεων Shipyards. Να καλωσορίσουμε την κυρία Χορμόβα, την υποδιοικήτρια της ΔΥΠΑ, της Δημόσιας Υπηρεσίας Απασχόλησης, η οποία μας επισκέφθηκε στο Ναυπηγείο προκειμένου να ενημερώσουμε τα τοπικά μέσα ενημέρωσης και να διενεργηθούν παράλληλα κάποιες επισκέψεις σε τοπικούς φορείς αναφορικά με το πρόγραμμα, το μαθησιακό πρόγραμμα, το οποίο θα ξεκινήσει από το Σεπτέμβριο του τρέχοντος έτους, προκειμένου να διευρύνουμε την ήδη υπάρχουσα συνεργασία μας, η οποία έχει ξεκινήσει από πέρυσι στην Ελευσίνα, ένα πρόγραμμα το οποίο χρήστηκε με απόλυτη επιτυχία και ευελπιστούμε το ίδιο να γίνει σε αυτή τη διεύρυνση που πραγματοποιούμε στον Όμιλο Όνεξ και στα ναυπηγεία της Σύρου, προκειμένου να εκπαιδευτούν νέα παιδιά, τα οποία θέλουν να ασκήσουν το επάγγελμα του τεχνίτη ναυπηγικής βιομηχανίας, προκειμένου να αποκατασταθούν επαγγελματικά στον χώρο της ναυπηγικής βιομηχανίας. Ο Όμιλος Όνεξ είναι αρρωγός σε αυτή την προσπάθεια. Η ΔΥΠΑ επίσης υποστηρικτικά έχει λειτουργήσει στον ύψιστο βαθμό, τόσο η ΔΥΠΑ όσο και το Υπουργείο Εργασίας και προσωπικά η κυρία Χορμόβα, την οποία πολύ ευχαριστούμε ως Όμιλος Όνεξ για αυτή την στεναρή παρουσία, προκειμένου το εγχείρημα να πετύχει και η σχολή, η οποία θα ξεκινήσει από το Σεπτέμβριο, να προσελκύσει αρκετούς νέους, προκειμένου να μπορούν μελλοντικά και στο άμεσο μέλλον, μετά την ολοκλήρωση των σπουδών τους, να απορροφηθούν στο ναυπηγείο της Σύρου, όχι μόνο της Σύρου και της Ελευσίνας. Όπως γνωρίζετε όλοι, ο Όμιλος Όνεξ έχει υπό την διαχείρισή του και ιδιοκτησία του τα δύο μεγάλα ναυπηγεία της χώρας, την Ελευσίνα και τη Σύρου. Δίνεται λοιπόν προοπτική στα νέα παιδιά τα οποία θα επιλέξουν να παρακολουθήσουν αυτό το μαθησιακό πρόγραμμα, να έχουν ένα ευίωνο μέλλον στην ναυπηγική βιομηχανία, σε καλά αμοιβόμενες θέσεις εργασίας. Έτσι λοιπόν αποσκοπούμε ως Όμιλος να υποβοηθήσουμε και να αναπτύξουμε περαιτέρω την τοπική κοινωνία, να δώσουμε προοπτική στα παιδιά τα οποία δραστηριοποιούνται στο νησί της Σύρου, να έχουν μία επιλογή, η οποία επιλογή θα είναι επιλογή με προοπτική, η οποία θα τους επιτρέψει, αν μη τι άλλο, να αποκτήσουν ένα εισόδημα το οποίο θα είναι ευπρεπές. Και πάλι καλωσορίζω την κυρία Χορμόβα. Σας δίνουμε το λόγο και με πολύ μεγάλη χαρά θέλουμε να σας ακούσουμε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Βαμακούση, το πρόσωπό σας, ευχαριστώ και όλη τη διοίκηση και όλους τους συνεργάτες της Όνεξ, με πρώτο και κύριο τον πρόεδρό του, τον κύριο Ξενοκώστα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και τα τοπικά μέσα για την ανταποκρίση τους σε αυτό το κάλεσμα και πραγματικά να πούμε δύο πράγματα πολύ συγκεκριμένα, τι αφορά σήμερα η παρουσία μας στη Σύρο, αλλά και τι αφορά ευρύτερα η συνεργασία μας με τον Όμιλο Όνεξ. Η Δημόσια Υπηρεσία Απασχόλησης πάρα πολύ σύντομα το 2022, με την έναρξη σχεδόν της ουσιαστικής λειτουργίας των ναυπηγείων της Ελευσίνας υπό τον Όμιλο Όνεξ, ενήργησε τάχιστα και υπογράψαμε ένα μνημόνιο συνεργασίας. Σε τι έγκυται αυτό το μνημόνιο συνεργασίας? Αυτό το μνημόνιο συνεργασίας επιχειρεί αυτό που ουσιαστικά είναι ο πυρήνας της επαγγελματικής εκπαίδευσης. Να φέρει κοντά την εκπαίδευση με την επιχείρηση, ώστε να εξασφαλίσει το σκοπό της λειτουργίας των σχολείων, δηλαδή την απορρόφηση των νέων στην αγορά εργασίας, με καλές συνθήκες και σε αντικείμενα που απαιτούν θωράκιση γνώσεων και που εξασφαλίζουν το μέλλον αυτών των παιδιών. Στο πλαίσιο αυτό, λοιπόν, ήδη τον Φεβρουάριο του 2022, ο διοικητής μας, ο κύριος Πρωτοψάλτης, ο κύριος Ξενοκώστας, ο πρόεδρος του Ομίλου, υπογράψανε και αμοιβαία δεσμεύτηκαν να στηρίξουν αυτή την προσπάθεια της προσέλευσης στον χώρο των τεχνικών επαγγελμάτων και στον χώρο των ναυπηγείων νέων της χώρας, μετά από συντονισμένη εκπαίδευσή τους,
αλλά και μέσα από ένα σύστημα διετούς μαθητείας, δηλαδή πρακτικής άσκησης στον χώρο της επιχείρησης, που θα τους επιτρέψει την πλήρη εξοικείωσή τους με το αντικείμενο. Η Δημόσια Υπηρεσία Απασχόλησης, όπως γνωρίζετε, διαθέτει σε όλη τη χώρα 50 επαγγελματικές σχολές μαθητείας, όπου προσφέρονται περισσότερες από 37 διαφορετικές ειδικότητες. Οι ειδικότητες τόσο εστιασμένες σε τεχνικά επαγγέλματα, όσο και σε διαφορετικού τύπου επαγγέλματα, όπως μάγειρας, ζαχαροπλάστης, κομμωτής, αισθητικός, βοηθός βρεφονιπιακών, στα καθαρά τεχνικά επαγγέλματα ηλεκτρολόγος, ψυχικός, υδραυλικός, τεχνίτης αμαξωμάτων. Τώρα όμως έχουμε αρχίσει να κάνουμε και μία στροφή στο χώρο των επαγγελμάτων εχμής, αλλά και στη βιομηχανία. Αυτό το επιτυγχάνουμε μέσα από τη στενή μας συνεργασία με τις καθήλυνα αρμόδιες και τους leader, αν μου επιτρέπετε, επιχειρήσεις στον χώρο. Σε αυτό το πεδίο έχουμε εντάξει τη νέα ειδικότητα τεχνίτης ναυπηγικής βιομηχανίας. Λειτουργεί ήδη με μεγάλη επιτυχία στην Ελευσίνα. Το σύνολο των μαθητών μας ήδη έχουν απορροφηθεί από τον όμιλο Onyx και αυτό είναι και η εγγύηση επιτυχίας και για το παράρτημα της Ελευσίνας που θα λειτουργήσει από το Σεπτέμβριο στο Νεόριο της Ήρου. Και συντονισμένα εμείς επενδύουμε στην επαγγελματική εκπαίδευση με έναν μόνο στόχο, την ουσιαστική επαγγελματική εξασφάλιση των νέων της χώρας. Τι είναι οι επαγγελματικές σχολές μαθητείας? Οι επαγγελματικές σχολές μαθητείας είναι μεταγυμνασιακές σπουδές επίπεδου 3, προσφέρονται σε νέους και νέες από 15 έως 29 ετών, με υποχρεωτικό αποδεικτικό για την εισαγωγή του στο απολυτήριο γυμνασίου. Η φοιτηση είναι διετής. Είναι οι μόνες σχολές στη χώρα που εφαρμόζουν το βραβευμένο γερμανικό μοντέλο επαγγελματικής εκπαίδευσης, δηλαδή ο νέος και η νέα εκπαιδεύεται το πρωί στον χώρο της επιχείρησης και το απόγευμα στον χώρο της σχολής. Ο διοικός αυτός τρόπος εκπαίδευσης θωρακίζει τους νέους με το πλήθος εκείνων, όχι μόνο των καθήλυν εξειδικευμένων τεχνικών γνώσεων που απαιτεί το επάγγελμά του, αλλά και του συνόλου των δεξιοτήτων που απαιτεί η σταδιοδρομία του στην αγορά εργασίας. Τι σημαίνει αυτό? Ο νέος, η νέα μας, ο μαθητής μαθητριάς μας εκπαιδεύεται στο να εντάσσεται με ομαλό τρόπο στον χώρο της επιχείρησης, στην κουλτούρα της επιχείρησης, να μπορεί να παρουσιάζει τον εαυτό του όπως πρέπει στον χώρο της επιχείρησης, να αντιλαμβάνεται την έννοια της ιεραρχίας αλλά και την έννοια της συναδελφικότητας, να αντιλαμβάνεται την έννοια της υποχρέωσης σε ένα εργασιακό περιβάλλον, αλλά και την έννοια του δικαιώματος σε ένα εργασιακό περιβάλλον. Επομένως, με το πέρας αυτής της διετίας βγαίνει πολλαπλώς θωρακισμένος, έτοιμος επαγγελματίας στην αγορά εργασίας. Και αυτό για μας είναι το μεγάλο στοίχημα. Ταυτόχρονα όμως, σε αυτή τη διετία δεν είναι μόνος του. Έχει τη στήριξη του επόπτη στον χώρο της εργασίας, έχει τη στήριξη των καθηγητών του στον χώρο της σχολής και έχει και τη στήριξη ενός οργανωμένου και συνεχτικού πλαισίου από την πλευρά της Δημόσιας Υπηρεσίας Απασχόλησης. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι η μαθητεία του, η εκπαίδευσή του στον χώρο της επιχείρησης είναι αμοιβόμενη και ασφαλισμένη, άρα τα ένσημά του είναι συντάξιμα και αναγνωρίζονται. Η αμοιβή του αυτή για το χώρο της εκπαίδευσης στην επιχείρηση μπορεί να φτάσει στα 593 ευρώ το μήνα. Επομένως, αποδεσμεύεται από τις οικονομικές δυνατότητες του οικογενειακού περιβάλλοντος και θεωρούμε ότι είναι εξαιρετικά σημαντικό αυτό. Ταυτόχρονα, αν είναι από άλλη πόλη, στη συγκεκριμένη περίπτωση από άλλο νησί ή αρκετά μακριά από το χώρο της σχολής, σε άλλο χωριό ενδεχομένως απομακρυσμένο, μπορεί να αιτηθεί και δικαιούται επίδομα στέγασης, το οποίο ανέρχεται σε 240 ευρώ, άρα ενισχύεται η αυτονόμησή του και η έναρξη της δικής του επαγγελματικής πορείας και της ενήλικης ζωής του. Ενώ ακριβώς επειδή εφαρμόζουμε αυτό το διοικό σύστημα, παρέχεται και ένα ημερήσιο επίδομα σύντησης, το οποίο ανέρχεται στα 9 ευρώ. Με αυτό το πλαίσιο, με αυτό το ολοκληρωμένο πακέτο, επιχειρούμε αυτό ακριβώς το οποίο αναφέρθηκε εισαγωγικά. Δηλαδή να θωρακίσουμε το νέο και τη νέα με κάθε δυνατό τρόπο, ώστε να αυτονομηθεί και να αρχίσει με βεβαιότητα επιτυχίας την επαγγελματική του ζωή. Ήδη έχοντας διενεργήσει έρευνα στους παλιούς αποφύτους μας, καταγράφουμε ένα ποσοστό απορρόφησης στην αγορά εργασίας άνω του 77% μετά την αποφύτισή τους από τη σχολή, το οποίο νομίζουμε ότι αποδεικνύει με δεδομένα την επιτυχία αυτού του διοικού συστήματος. Φέτος επενδύουμε, συνεχίζοντας αυτή την επένδυση στην επαγγελματική εκπαίδευση. Θα λειτουργήσουμε και στη ΣΥΡΟ από το Σεπτέμβριο το παράρτημα με μία πρώτη ειδικότητα του τεχνίτη ναυπηγικής βιομηχανίας.
Ταυτόχρονα όμως δηλώνουμε και προκαταβολικά τη δέσμευσή μας να συνεχίσουμε αυτή την επένδυση στο βαθμό που και η τοπική κοινωνία θα αναδείξει άλλες συναφείς ειδικότητες για τις τοπικές ανάγκες και για τις ανάγκες των επιχειρήσεων στη Σύρο, αλλά και όχι μόνο και ευρύτερα στις Κυκλάδες. Θα ήθελα να προσθέσω 2-3 σημεία τα οποία είναι σημαντικά. Για την επαγγελματική εκπαίδευση στη χώρα, γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι έχει γίνει μια πολύ συντονισμένη προσπάθεια και σε κυβερνητικό επίπεδο και από το Υπουργείο Παιδείας, στο οποίο συνεργαζόμαστε άψογα, να γίνει συντονισμένη η στροφή των νέων στην επαγγελματική τεχνική εκπαίδευση, σε μια εκπαίδευση που μπορεί να σου προσφέρει άμεση απορρόφηση και εξασφαλισμένη απορρόφηση στην αγορά εργασίας, ενώ ταυτόχρονα εμείς ως Υπουργείο Εργασίας, η ΔΥΠΑ, έχουμε επενδύσει με σύνολο πολλαπλών επεμβάσεων χρηματοδοτούμενων τόσο από το Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο όσο και από το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας στην αναβάθμιση των επαγγελματικών σχολών μαθητείας, αλλά και ευρύτερα στην αναβάθμιση της επαγγελματικής εκπαίδευσης στη χώρα. Στο πλαίσιο αυτό έχουμε καταρτήσει επικαιροποιημένους οδηγούς κατάρτισης σε συνεργασία με το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Υλοποιούμε ήδη πρόγραμμα κτηριακής αναβάθμισης των υποδομών μας, το οποίο υλοποιεί για λογαριασμό μας το ΤΑΙΠΕΔ, ενώ συνεχίζουμε με πλήρη ανακαίνιση των εργαστηρίων με σύγχρονο εργαστηριακό εξοπλισμό. Θεωρούμε ότι είναι μια εξαιρετικά σημαντική, όχι μόνο για την άμεση ενίσχυση της αγοράς εργασίας, αλλά κυρίως για την δημιουργία υποδομής, και σωστής υποδομής για το μέλλον, η οποία γίνεται από τη Δημόσια Υπηρεσία Απασχόλησης. Παραμένω στη διάθεσή σας, θα ξαναέρθουμε στο νησί τόσο για την έναρξη του νέου εκπαιδευτικού έτους, όσο και για ευρύτερες εκδηλώσεις εξωστρέφειας, ώστε να πληροφορηθεί κάθε νέος και κάθε νέα, όχι μόνο του νησιού, αλλά των κυκλάδων, τις προσφερόμενες αυτές οι ειδικότητες. Εγώ πραγματικά, κλείνοντας αυτή μου την παρέμβαση, θα ήθελα να ευχαριστήσω το σύνολο των συνεργατών πυρικομαχούς της Όνεξ, να καλωσορίσω τους νέους εργαζόμενους και νέους μαθητές μας και να ευχαριστήσω και το τεχνικό προσωπικό. Επίσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω και την προϊσταμένη του Κέντρου Πρώτης Απασχόλησης, την συνεργάτητά μας στο νησί και το πρόσωπο της ΔΥΠΑ στο νησί και να δηλώσω και από την πλευρά μου ότι παραμένουμε στη διάθεσή σας για κάθε δυνατή πληροφορία που μπορεί να βοηθήσει κάποιον να αποφασίσει να επιλέξει αυτό το δρόμο για το μέλλον του. Θα ήθελα να τοποθετηθώ εκ νέου. Ο Όμιλος Όνεξ έχει ήδη ξεκινήσει τους τελευταίους μήνες να ανανεώνει το εργατοτεχνικό δυναμικό του. Στηρίζεται πάντοτε στον παράγοντα τον ανθρώπινο. Θέλουμε να διατηρηθεί η τεχνογνωσία, η οποία είναι γνωστή σε όλα τα πέρατα του κόσμου, για την τεχνογνωσία που διαθέτει ο εργατοτεχνίτης που εργάζεται στην ναυπηγική βιομηχανία, και έχουμε ξεκινήσει ήδη ένα άτυπο πρόγραμμα εκπαίδευσης με νέα παιδιά, όπως αυτά τα παιδιά που βλέπετε εδώ, τα οποία έχουν αναλάβει θέσεις ευθύνης στον τομέα το μηχανουργικό και στον τομέα τον ελασματουργικό. Θεωρώ ότι θα ήταν χρήσιμο να ακούσουμε και αυτά τα παιδιά που ήδη ξεκίνησαν την σταδιοδρομία τους στο ναυπηγείο της Σύρου και το μέλλον τους είναι άρρηκτα συνδεδεμένο με το ναυπηγείο και την ναυπηγική βιομηχανία. Έχει ενδιαφέρον εσάς που Χαίρετε, εγώ είμαι ο Γιάννης ο Βελής, είμαι νέος στη Σύρο, είμαι εσωτερικός μετανάστης εισαγωγικά, είμαι απόφοιτος μηχανολόγων μηχανικών του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας και έχω έρθει στη Σύρο για να εξασκήσω το επάγγελμά μου, μου δόθηκε μια ευκαιρία και ταυτόχρονα σπουδάζω και σαν δεύτερο πτυχίο στη σχολή εδώ πέρα. Γενικά παροτρύνω πολλούς νέους, όσοι θέλουν δηλαδή να ασχοληθούν με τον ναυπηγικό τομέα ή όσοι δεν έχουν κάποια ιδέα του πώς είναι, μπορούν να έρθουν να δοκιμάσουν γιατί είναι πολύ ενδιαφέρον. Εγώ δεν το είχα κάνει στο πεδίο μου, ας πούμε, και από τη στιγμή που ήρθα εδώ και είπα ότι θέλω να δουλέψω εδώ, συνεχώς αναπτύσσομαι και μαθαίνω πράγματα. Μου αρέσει πάρα πολύ το αντικείμενο, έχει πάρα πολλά να μάθεις, δεν σταματάει πουθενά. Προφανώς υπάρχουν ευκαιρίες ανάπτυξης, εννοείται
σε μεγάλο βαθμό, ανάλογα με τις ικανότητες του καθενός. Και συνεχίζω την πορεία μου εδώ πέρα στο ναυπηγείο. Είμαι ευχαριστημένος. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Συγχαρητήρια του. Εγώ ονομάζομαι Μαυρικάκης Αρτέμις. Δουλεύω σαν ελασματουργός πλοίων. Τελείωσα τώρα από φαντάρος και ξαναμπήκα μέσα, δούλευα και πέρυσι. Από ό,τι κατάλαβα θα ξεκινήσετε σχολή από το Σεπτέμβρη, που πιστεύω είναι πολύ καλή ευκαιρία και για να προσελκύσει κόσμο το ναυπηγείο νεότερης ηλικίας, γιατί έχουμε έλλειψη από μικρό κόσμο, από νέο κόσμο. Αυτό πιστεύω ότι είναι μια πολύ καλή ευκαιρία το ναυπηγείο της Ήρου. Εσύ τι ακριβώς κάνεις τώρα? Τι κάνεις, δικό? Εγώ δουλεύω σαν ελασματουργός πλοίων. Να εξηγήσω τη δουλειά που... Πόσο δύσκολη είναι η δουλειά? Είναι αρκετά δύσκολη, αρκετά επικίνδυνη. Έχει πολλά μυστικά που πρέπει να μάθεις. Όμως είναι πολύ ενδιαφέρον, πολύ ωραία δουλειά. Εγώ την κάνω κέφι που ασχολούμαι με αυτό. Εντάξει, υπάρχει ασφάλεια, υπάρχουν μέτρα ασφαλείας, υπάρχει αλληλεγγύη. Ναι, εννοείται, και στο νησί της Ήρου Γέλλας που γνωριζόμαστε όλοι μεταξύ μας υπάρχει πολύ μεγάλη αλληλεγγύη. Αυτά. Πιστεύω ότι με τη σχολή θα προσελκύσει κόσμο και θα είναι μια πολύ καλή αρχή και για τους νέους αυτό το πράγμα. Εγώ θα ήθελα να σας ρωτήσω κάτι. Αν κάποιος συνομιλικός σου, γιατί αλλιώς γνωρίζεις εσύ, σε ρωτούσε γιατί να το επιλέξω. Γιατί να επιλέξω αυτό το αντικείμενο και να μην πάω ενδεχομένως σε μια εποχιακή εργασία, ή σας ρωτούσε? Αρχικά, μιλώντας κιόλας σαν Συριανός, εγώ είμαι Συριανός, δεν είμαι στο παλιγάρι εδώ, είμαι Συριανός και πιστεύω ότι στη Σύρο είναι η καλύτερη ευκαιρία και η καλύτερη επιλογή το ναυπηγείο, οικονομικά αρχικά, γιατί δεν υπάρχουν άλλοι χώροι εργασίας που να προσφέρουν το ίδιο εισόδημα. Οπότε, από αυτό ξεκινώντας, που είναι το πολύ σημαντικό, το σημαντικότερο ίσως, προφανώς ο καθένας θα έπρεπε να επιλέξει το ναυπηγείο. Η δικιά μου άποψη είναι ότι, όπως προανέφερα, είναι αρχικά δουλειά που είναι όλο το χρόνο. Γιατί είπατε για εποχιακή εργασία, δεν είναι 3, 4, 5, 6 μήνες. Δουλεύεις συνεχώς, έχεις το εισόδημά σου. Υπάρχουν ευκαιρίες ανάπτυξης απίστευτες σε όλους τους τομείς και μπορείς να μάθεις μια τέχνη που άμα την έχεις και μεράκι θα σου αρέσει πάρα πολύ. Και δεν έχει και την αντίστοιχη κούραση που έχει μια εποχιακή εργασία. Και την αναστάτωση της οικογενειακής Εννοείται. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Εγώ θα ήθελα να πω ότι κατακλείδη η επένδυση αυτή, πρωτίστως από την πλευρά της Onyx, εξίσου από την πλευρά της ΔΥΠΑ, στον χώρο της εκπαίδευσης, μην ξεχνάμε ότι γίνεται σε μια χώρα όπου η γαλάζια οικονομία, ευρύτερα, είναι η σημαία μας. Δηλαδή, αν δεν επενδύσουμε το 2024 σε επαγγέλματα της γαλάζιας οικονομίας, τόσο στην εκπαίδευση όσο και στις επενδύσεις του ιδιωτικού τομέα, νομίζω ότι μόνο χαμένοι πολλαπλώς θα πούμε και εμείς εκμεταλλευόμενοι. Προσφάτως η ΔΥΠΑ υλοποίησε και στον Πειραιά μια ανοιχτή ημέρα καριέρας ακριβώς για την γαλάζια οικονομία ευρύτερα. Θα συνεχίσουμε να επενδύουμε σε αυτό που η χώρα δείχνει ότι παράγει και που είναι ένας κλάδος αιχμής με πολλαπλές ευκαιρίες ανάπτυξης. Τέτοιες ευκαιρίες ανάπτυξης προσφέρονται και σε τοπικό επίπεδο. Πολλές φορές βλέπουμε αυτό που είναι μακριά από εμάς και αγνοούμε αυτό που είναι δίπλα μας. Η δική μας παρουσία σήμερα εδώ έχει σκοπό να επισημάνει αυτό ακριβώς, ότι υπάρχουν ευκαιρίες δίπλα μας. Υπάρχουν ευκαιρίες στο νησί της Ήρου για τους νέους, χωρίς να χρειαστεί να φύγουν από τον τόπο τους, με τη βοήθειά μας, με την καθοδήγηση των εξειδικευμένων επαγγελματιών που διαθέτει ένας τόσο αναγνωρισμένος όμιλος, με τους απαιτούμενους καθηγητές, να στηριχθούν οι νέοι, οι νέες, μένοντας στον τόπο τους, να γίνουν επαγγελματίες, εξασφαλίζοντας και το μέλλον τους. Έχετε ερωτήσεις? Ναι, έχω μια ερώτηση. Καλώς ήρθατε. Καταρχάς, 30 Ιουλίου σε μία από τα Κυκλάδες Live.
Χαιρετίζουμε την ενέργεια αυτή και από την πλευρά της ΔΥΠΑ και από την πλευρά της Όνετς βεβαίως. Θα ήθελα να ρωτήσω το εξής. Άκουσα ότι το συγκεκριμένο πρόγραμμα αναφέρεται στην ηλικιακή ομάδα 15 έως 29. Τι γίνεται στην περίπτωση που είναι κάποιος μεγαλύτερος, δηλαδή μιλάμε για την δεκαετία των 30 Ναδιανή, που είναι εξίσου παραγωγικός και σε θέση να μάθει πράγματα. Ένα αυτό και ένα δεύτερο κομμάτι, εάν θα έχει τη δυνατότητα να φοιτήσει στη συγκεκριμένη σχολή και κάποιος που πιθανόν εργάζεται περιστασιακά στο ναυπηγείο είτε εδώ είτε της Ελευσίνας, δηλαδή είναι και εργαζόμενος συνάμα. Ευχαριστώ. Θα σας ευχαριστώ πάρα πολύ την ερώτηση, η οποία μου δίνει και την ευκαιρία να αναφερθώ και σε ένα άλλο πολύ μεγάλο πρόγραμμα που υλοποιεί η ΔΥΠΑ. Θα πάρω όμως με τη σειρά. Οι επαγγελματικές σχολές μαθητείας είναι για ηλικία από 15 έως 29 ετών. Ακριβώς επειδή εφαρμόζουν το διοικό σύστημα, που σημαίνει ότι το πρωί το παιδί ασφαλίζεται, ο μαθητής, η μαθητρία ασφαλίζεται και εκπαιδεύεται στον χώρο και αμείβεται γι' αυτό στον χώρο της επιχείρησης και το απόγευμα στην τάξη, δεν θα μπορούσε ταυτόχρονα να έχει και άλλου τύπου εξαρτημένη σχέση εργασίας με άλλον φορέα. Με το πέρα της σχολής προφανώς και μπορεί. Πριν να έρθει στη σχολή, προφανώς και μπορεί. Όσο είναι στη σχολή όμως, θα πρέπει να ακολουθήσει το συγκεκριμένο διοικό σύστημα της σχολής για να φτάσει στην αποφύτισή του. Οι σχολές αυτές είναι μεταγυμνασιακού επίπεδου 3 και αφορούν μαθητές νέους και νέες έως 29 ετών. Τι γίνεται αν κάποιος είναι μεγαλύτερος? Αν κάποιος είναι μεγαλύτερος, πέρα από το δίκτυο των 30 ΣΑΕΚ, δηλαδή ανώτερων Ινστιτούτων Κατάρτισης που διαθέτει η ΔΥΠΑ, αλλά και τα δημόσια ΣΑΕΚ, τα παλιά γνωστά μας ΙΕΚ του Υπουργείου Παιδείας και άλλων φορέων, που προσφέρουν παρεμφερείς ειδικότητες, αλλά χωρίς το διοικό σύστημα. Είναι μία επιλογή λοιπόν να ακολουθήσει την παρεμφερή ειδικότητα της ναυπηγικής βιομηχανίας σε ένα ΣΑΕΚ. Επίπεδου 5, εκεί απαιτείται ως πτυχίο εισόδου του απολυτήριου λυκείου και αφορά ηλικίες από 18 έως 58 ετών, ενώ υπάρχουν και τα προγράμματα συνεχιζόμενης επιδοτούμενης κατάρτισης και σε κλάδους αιχμής, όπως είναι η ναυπηγική βιομηχανία, ένας κλάδος αιχμής, που υλοποιεί η Δημόσια Υπηρεσία Απασχόλησης με χρηματοδότηση του Ταμείου Ανάκαμψης. Θα μπορούσε λοιπόν να αποκτήσει αν ήδη είναι εργαζόμενος και θέλει να κάνει μια ενίσχυση των γνώσεών του στον τομέα, μια έξτρα κατάρτιση στον τομέα, θα μπορούσε να επιλέξει και ένα πρόγραμμα συνεχιζόμενης επιδοτούμενης κατάρτισης από τα διαφορετικά προσφερόμενα. Γιατί μπαίνει το όριο των νέων έως 29 ετών? Πρώτον, διότι είναι μία δράση στον άξονα της τυπικής εκπαίδευσης. Ξέρετε ότι η τυπική εκπαίδευση αποτελείται πέρα από την πρωτοβάθμια από το τριτάξιο γυμνάσιο και μετά έχουμε δύο δρόμους. Είτε τον δρόμο των επαγγελματικών σχολών μαθητείας, είτε τον δρόμο των επαγγελματικών λυκείων, είτε και των γενικών λυκείων και κάποιος μπορεί να συνεχίσει. Σε όλα τα διαφορετικά επίπεδα υπάρχει διαπερατότητα. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι αν κάποιος ακολουθήσει να έρθει στις σχολές ΕΠΑΣ μετά το γυμνάσιο, της ΕΠΑΣ μαθητείας της ΔΥΠΑ, αποφυτώντας, εάν θέλει να συνεχίσει και να πάρει το απολυτήριο λυκείου που είναι επίπεδο 4 για να δώσει ενδεχομένως στο πανεπιστήμιο, μπορεί να εγγραφεί στη β' τάξη του επαγγελματικού λυκείου, στον αντίστοιχο τομέα που σπουδάζει, και να συνεχίσει και σε λυκειακό αλλά και σε μεταλυκειακό και πανεπιστημιακό επίπεδο τις σπουδές του. Δεν σταματάει κανενός ο δρόμος σε κανένα σημείο. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να το γνωρίζουν οι νέοι, γιατί νιώθουν πολλές φορές βεβαιασμένα ότι καλούμε τώρα να αποφασίσω αν θα κάνω αυτό ή εκείνο. Αν θα σταματήσω ενδεχομένως την πορεία μου, καμία πορεία δεν σταματάει, γιατί υπάρχει άμεση διασύνδεση των διαφορετικών επιπέδων και από όποια στιγμή, χρονική στιγμή ή από όποιο σημείο κανείς επιλέξει να μεταφερθεί στο επόμενο, πάντοτε υπάρχει δίωδος. Και αυτό είναι σημαντικό. Για τις μεγαλύτερες ηλικίες, εγώ θα έλεγα ότι ο ασφαλέστερος τρόπος είναι τα επιδοτούμενα προγράμματα συνεχιζόμενης επαγγελματικής κατάρτισης και όχι στο πλαίσιο της τυπικής εκπαίδευσης, των τυπικών επιπέδων εκπαίδευσης. Ενώ μέσω των ΣΑΕΚ και των αντίστοιχων επιπέδων εκεί μπορούν να καλυφθούν οι αντίστοιχες ανάγκες έως την ηλικία των 58 ετών. Σας ευχαριστώ πολύ. Κάποια άλλη ερώτηση? Ευχαριστούμε πολύ όλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς Βγάζαμε μια φωτογραφία όλων. Ναι, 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 για δείτε εκεί πίσω με τα...
Θέλετε να καθίσουμε εδώ? Ναι, εκεί. Να προτείνω κάτι άλλο. Ναι. Δείτε από εδώ να έχουμε πιο περισσότερη άκρη, να μην δείχνουμε τραπέζια και